Η Αμέλεια γεννήθηκε σε μια μικρή πόλη της Αγγλίας το 1837 και οι συγγενείς της οικογένειας ισχυρίζονται ότι όταν υπέφερε από τύφο όταν ήταν μικρή δεν ήταν ποτέ η ίδια. Ήταν βίαιη, οπότε δεν αποτέλεσε έκπληξη το ότι γρήγορα έχασε την εύνοια της οικογένειάς της. Πήρε εκπαίδευση νοσηλευτικής και μεευτικής πριν ανοίξει ένα ίδρυμα για μέλουσες μητέρες. Πολλοί άνθρωποι πλήρωναν για τη βοήθειά της στη γέννηση και έπειτα άφηναν τα παιδιά τους στη φροντίδα της. Ήταν αρκετά τυπικό, αλλά στις 30 Μαρτίου του 1896 και σύμφωνα με το BBC, ήταν όταν ένα δέμα τραβήχτηκε από τον Τάμεση. Το πτώμα ενός κοριτσιού στραγγαλισμένο με ένα κομμάτι λευκής ταινίας βρέθηκε μέσα. Ευτυχώς το κουτί του μωρού περιελάμβανε βασικές λεπτομέρειες όπως γραμματόσημα και μία διεύθυνση. Αυτό οδήγησε την αστυνομία στην Αμέλεια και ανακάλυψαν ότι ερευνούσαν μια κυρία που ήταν ήδη ευρέως γνωστή στους ιατρικούς επαγγελματίες επειδή είχε ένα δυσανάλογα υψηλό αριθμό παιδιών που πέθαιναν. Αφού σκότωσε πάνω από 300 παιδιά, συνελήφθηκε και κρεμάστηκε λίγο αργότερα.